Λουτσιάνο επιχειρεί και το σουτ, δύσκολη απόκριση από τον Μιχάλη τον Δημητρά. Πολύ καλή φάση στο 54ο λεπτό. Ξανά δύσκολη απόκριση από τον Δημητρά. Για τον Χαραλάμπους, Κρασάς δίνει στο Λουτσιάνο στο βάθος, παίρνει θέση ο Σέποπ. Λουτσιάνο μπαίνει στην περιοχή, γυρίζει, γκολ από τον Κρασά. 1-0, η υπομονή της ΑΕΛ έφερε τον γκολ. Στο 14ο λεπτό και η περίτεχνη ενέργεια από τον Λουτσιάνο. Έμεινε μόνος ο Σίμος ο Κρασάς και δεν δυσκολεύτηκε καθόλου μπροστά από τον Πράσας να κάνει το 1-0. Να εδώ. Και ο Λεωνία απομακρύνει. Δυο παίχτες της Ομόνοιας μπερδεύονται και δίνουν μπάλα για τον Λουτσιάνο, που ξεφεύγει από τον Στεπάνοβιτς και έχουμε κάρτα βέβαια εδώ για το κράτημα αυτό. Λουτσιάνο ξέφυγε από τον Ιωακίμ, φάουλ και σφύριγμα και κάρτα από τον διαιτητή. Για να δούμε. Όχι, δεν είναι ο Ιωακίμ. Πάει, είναι για η δεύτερη κίτρινη για τον Ιωακίμ. Η Ομόνια θα μείνει με 10 ποδοσφαιριστές από το 31ο λεπτό. Ο Ιωακίμ που είχε δει κίτρινη κάρτα στο δεύτερο λεπτό. Και η κόκκινη από τον κύριο Κωνσταντίνου. Κόκκινη κάρτα, νέα αρνητική εξέλιξη για την Ομόνια. Ο Ιωακίμ για το φάουλ. Ενώ από την άλλη η κατοχή που ενδεχομένως να διατηρείται στο 57% που ήταν πιο πριν, δεν έχει φέρει αποτέλεσμα για την Ομόνια. Και διατηρείται, όπως ενημερώνουν τα παιδιά, το 57-43. Λουτσιάνο στον Κρασά μαζί με τον Νικόλα τον Γεωργίου, που μπερδεύεται, γκολ! 2-0. 2-0, δεύτερο γκολ για τον Κρασά. Η ομάδα προηγείται με 2-0. Και εδώ ο σκόρερ σε ένα πανηγυρικό στιγμιότυπο. Ξανά να δούμε πώς μπήκε τον γκολ. Ο Κρασάς, δεν μπόρεσε ο Νικόλας ο Γεωργίου, ούτε ο Πράσας. Λουτσιάνο, η έξοχη πάσα. Λάθος από τον Λουτσιάνο, κάνει προσποιήσεις. Καλή μπαλιά, να τον γκολ, όχι. Κλασική ευκαιρία από τον Εντιαγέ, που κατάφερε πραγματικά να περάσει την μπάλα. Ο Χριστοδούλου, ο Βραζιλιάνος, στέλνει την μπάλα στο δοκάρι και στα δίκτυα. 3-0 για την ΑΕΛ, που καθαρίζει το παιχνίδι με το φάουλ από τον Λουτσιάνο, καθώς πέρασε πρώτα ο Χριστοδούλου πάνω από την μπάλα στην εκτέλεση. Νάο Μπρούσβικ, Κοναρίς, Λουτσιάνο. Περνάει για τον Ζαρπόζη. Λουτσιάνο. Λουτσιάνο και το φάουλ που γίνεται από τον Πούνα, και θα έχουμε ίσως τώρα την πρώτη κίτρινη κάρτα. Παρίκος Πούνας, ο πρώτος παίκτης που δέχεται την κίτρινη κάρτα. Κινήσεις σίγουρες, παλιές. Λουτσιάνο. Λουτσιάνο επιχειρεί και το σουτ. Ο τερματοφύλακας της ανόρθωσης και της Εθνικής Κύπρου σε αυτή τη φάση δείχνει ποιος είναι. Υπέροχη φάση. Σόουζα να προλάβει. Κοναφής έκανε το λάθος τώρα αυτός. Μαχράτζα, φύγει το πλεονέκτημα ο διαιτητής. Λουτσιάνο de Souza. Λουτσιάνο de Souza, η παλιά του δεν θα περάσει. Η κόντρα πήγε να ευνοήσει τον Εντιαγέ. Είχε καλές προϋποθέσεις αυτή. Βραζιλιάνος παίρνει αρκετά μέτρα φορά με δύναμη, καλοχτυπημένο. Σταυρινίδης θα χάσει. Γκολ!